Λάζαρος Πεντερίδης είναι συνειδητής και διευθύνων σύμβουλος της Come Together. Και τον ευχαριστώ πολύ που είναι μαζί μας. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Λοιπόν, προσπαθούσα να καταλάβω, είχα μπει στο site και το κοίταζα, τι καινούριο φέρνει η Come Together στο κομμάτι των online εισιτηρίων. Εκεί είναι η δραστηριοποίηση. Ναι. Ξέρουμε ότι υπάρχουν εταιρείες που μπαίνεις και παίρνεις ένα online εισιτήριο. Καταρχήν είδα ότι έχετε πάρα πολλές εκδηλώσεις για τις οποίες υπάρχουν εισιτήρια στην Come Together. Ωραία. Εμείς αυτό που κάνουμε είναι ότι επαναφανταζόμαστε το ticketing, τη διάθεση εισιτήριων δηλαδή, για μεγιστοποίηση του τζίρου των διοργανωτών και μεγιστοποίηση και του ενθουσιασμού, του engagement του κοινού. Στην ουσία φέρνει τρεις πυλώνες καινοτομίας, παύλα, προστιθέμενης αξίας, η Come Together. Γι' αυτό και κουβεντιάζουμε. Την καινοτομία ψάχνουμε να βρούμε. Ακριβώς. Το ένα έχει να κάνει με την δευτερογενή αγορά των εισιτηρίων. Αυτή τη στιγμή, μέχρι τώρα στις παραδοσιακές λύσεις εισιτηρίων, η δευτερογενής αγορά είναι μια μαύρη αγορά. Ναι. Γιατί δεν υπάρχει κάποιος έλεγχος των εισιτηρίων αφότου φύγουν από την αρχική πώληση. Παρότι υπάρχουν σε πολλά site αναρτημένα εισιτήρια, πάντα έχεις το ρίσκο τι θα είναι αυτό που θα πληρώσεις και αν θα το πάρεις και κυρίως αυτό που λέτε, μια μαύρη αγορά. Ο καθένας ζητάει ό,τι θέλει. Ο καθένας μπορεί να βάλει οποιαδήποτε τιμή. Υπάρχουν φαινόμενα σε πολύ δημοφιλή events, όπως και οι ίδιοι είχαμε και απογοητευτικές εμπειρίες με αυτό που ήταν και αφορμή. Μπαίνεις σε ένα event για να κλείσεις από την προπόληση και σε δευτερόλεπτα πολλές φορές έχουν εξαντληθεί τα εισιτήρια. Υπάρχουν ticket bots, αγοράζουν μαζικά εισιτήρια. Σκοπό μόνο. Ticket bots είναι που ξαφνικά λέει σε 3 λεπτά έφυγαν 40.000 εισιτήρια. Ακριβώς. Υπάρχει software δεν που είναι τα φυσικά πρόσωπα. Όχι, δεν γίνεται τόσο γρήγορα. Οπότε αμέσως αυτά τα bots αγοράζουν τα εισιτήρια. Αγοράζουν τα εισιτήρια με σκοπό να τα μεταπουλήσουν μαζικά σε online δευτερογενείς αγορές. Μα μου λέγανε, ας πούμε, μεθαύριο είναι ο τελικός του εδώ στη Νέα Φιλαδέλφια του Ολυμπιακού με την Φιωρεντίνα για το conference. Μου λέγανε ότι κυκλοφορούν εισιτήρια τα οποία είναι 2 και 3 και 4 χιλιάρικα. Ακριβώς. Τα οποία φαντάζομαι θα έχουν 100, 200, 300 ευρώ. 300 μπορεί να μην έχουν, λιγότερο. Ακριβώς αυτό γίνεται. Αυτό το φαινόμενο λέγεται ticket scalping, δηλαδή μεταπώληση των εισιτήριων σε πολύ ψηλές τιμές. Αυτό που κάνουμε εμείς, μια καινοτομία μας, είναι ότι έχοντας καινοτόμους μηχανισμούς παράδοσης του εισιτηρίου, όπως για παράδειγμα δυναμικά QR codes που αλλάζουν κάποια δευτερόλεπτα, επιτυχάνουμε έλεγχο και εχνηλάτηση ολόκληρου του κύκλου ζωής ενός εισιτηρίου. Δηλαδή. Επομένως, μπαίνω, φαινομενικά είμαι εγώ, αλλά είναι και άλλα 5 bots που έχω στήσει εγώ και παίρνω τα εισιτήρια. Ναι. Ωραία, τα παίρνω από εσάς. Εξαλείφουμε το κίνητρο για να τα πάρουν τα bots, γιατί δεν μπορούν να τα μεταπουλήσουν σε οποιαδήποτε τιμή. Ο διοργανωτής θέτει τους κανόνες μεταπώλησης. Οι μεταπωλήσεις γίνονται πάλι από την πλατφόρμα μας, αναγκαστικά, γιατί δεν είναι ένα QR code το οποίο μπορείς να το πάρεις και να το πας. Ναι, είναι ένα δυναμικό QR code το οποίο αλλάζει, οπότε δεν έχεις κάτι να πάρεις να πουλήσεις αλλού. Επομένως, έτσι μπορεί να τεθούν κανόνες όπως όρια στην τιμή μεταπώλησης. Τι με εμποδίζει στο bot το οποίο έχω πάρει εγώ το ειστήριο και έχω και άλλα 5 ειστήρια από bots. Τι εμποδίζει το bot νούμερο 1 να έχει το όνομά σας εκ των υστέρων? Το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να το μεταπουλήσει στο 2.000 ευρώ. Οπότε δεν έχει νόημα. Δηλαδή, άμα μπορεί να το μεταπουλήσει. Θα του μείνει στα χέρια. Σε κοντινή ή στην τιμή που το αγόρασε πάνω κάτω ή λίγο πιο ακριβά, ας πούμε, αλλά σε normal τιμές. Γιατί ο διοργανωτής τα βάνει στην τιμή μεταπώλησης. Ναι. Μέχρι εκεί μπορεί να μεταπολυθεί. Αυτό. Και επίσης δίνει τη δυνατότητα και στους διοργανωτές να παίρνουν ένα ποσοστό από τη δευτερογενή αγορά, η οποία μέχρι τώρα ήταν μη προσβάσιμος όλος αυτός ο τζίρος. Και είναι μια πολύ μεγάλη πίτα και αυτή. Επομένως, είναι κερδισμένα όλα τα πάρτις, δηλαδή όλοι οι συμμετέχοντες. Ο τελικός φαν δεν παίρνει. Πέρα από το ηθικό στοιχείο του πράγματος, δηλαδή ότι εγώ που θέλω να πάω, δεν θα χάσω το ειστήριο επειδή έχετε ρίξει 500 bots στην αγορά και θα με αποκλείσει. Αυτό είναι ένα ηθικό δίλημμα το οποίο λύνεται. Ο διοργανωτής τι άλλο έχει να κερδίσει? Τα 500 ειστήρια θα πουλάει και 500 πουλάει. Και τώρα? Ο διοργανωτής προσφέρει μια καλύτερη εμπειρία στο κοινό του. Ένα αυτό. Και δεύτερον, ξεκλειδώνει και εξτρά τζίρο από τη δευτερογενή αγορά. Δηλαδή,
δεν σταματάει. Το sold out δεν είναι το ταβάνι του πόσα χρήματα μπορεί να βγάλει. Εφόσον έχει καταφέρει με ένα event να έχει δημιουργήσει τόσο μεγάλη ζήτηση. Αν έχει φύγει με τον bot ένα κατοστάρικο το ειστήριο, ένα κατοστάρικο θα πάρει. Αν υπάρχει ένα ταβάνι για τη μεταπώληση, ενδεχομένως θα πάρει 150, 170, ξέρω εγώ. Και ο φαν με μια χαμηλότερη. Δηλαδή, η τιμή μεταπώλησης είναι χαμηλότερη από αυτή που είναι στις δευτερογενείς αγορές. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει μπει σε εφαρμογή, δηλαδή. Βεβαίως και έχει μπει σε εφαρμογή. Έχει γίνει συγκεκριμένα σε ένα πολύ μεγάλο φεστιβάλ στην Θεσσαλονίκη. Όλα αυτά που βλέπω στο site, αν το δείξουμε. Το δείχνουμε στον αέρα. Όλες αυτές οι εκδηλώσεις που είναι σήμερα. Δείξτε το δικό μου το λάπτοπ, σας παρακαλώ, από το control, που φαίνονται έτσι πιο πολύ. Λοιπόν, όλες αυτές οι εκδηλώσεις που είναι πολλές εκδηλώσεις και διαφορετικές υφής εκδηλώσεις, όλες αυτές ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Όχι, δεν συμβαίνει σε όλες τις εκδηλώσεις το να είναι sold out και να υπάρχει δευτερογενής αγορά. Εντάξει, κάποιες δεν θα γεμίσει η αίθουσα, αλλά λέω για κάποιες που είναι. Εδώ είναι κάποια πολύ ελκυστικά από αυτά που βλέπω εδώ. Βεβαίως. Ένα πολύ καλό παράδειγμα. Καταρχήν, εμείς έχουμε υποστηρίξει πάνω από χιλιάδες εκδηλώσεις μέχρι τώρα σε Ελλάδα και έχουμε όμως κάνει και στην Ηνωμένο Βασίλειο, Αυστραλία και στην Ισπανία. Τώρα, ας πούμε, ένα πολύ καλό case study, να το πω έτσι, αυτής της καινοτομίας με τη δευτερογενή αγορά ήταν το Reworks Festival στη Θεσσαλονίκη, όπου γίνανε εκατοντάδες μεταπωλήσεις και αυτό, δηλαδή, βγήκαν όλοι κερδισμένοι, ενώ ήταν sold out το event. Μιλάμε από το μεγαλύτερο φεστιβάλ ηλεκτρονικής μουσικής στα Βαλκάνια είναι. Ναι. Και έχω την εντύπωση ότι βάζετε τις βάσεις μεθαύριο και για άλλες εκδηλώσεις που γίνονται με άλλο τρόπο, τέλος πάντων, να μπουν σε αυτή τη λογική, να το επιλέξουν εταιρείες να μπουν που διοργανώνουν τα events να μπουν σε αυτή τη λογική. Ναι, αυτό γίνεται. Η συνεργασία μας είναι με τους διοργανωτές των events ή και με αθλητικές ομάδες στο μέλλον. Εσείς κερδίζετε το ποσοστό που παίρνει ο μεταπολιτής του εισιτηρίου, δηλαδή όχι ο μεταπολιτής, ο πολιτής του εισιτηρίου. Ναι, εμείς είμαστε και από την αρχική. Είμαστε και πρωτογενής και δευτερογενής αγορά εισιτηρίου ενοποιημένοι. Και αυτό είναι ένας πυλώνας καινοτομίας που φέρνουμε. Υπάρχουν και άλλα δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Καταρχήν είναι τα ψηφιακά συλλεκτικά. Όπως θυμάστε, παλιά τα χάρτινα εισιτήρια ο κόσμος τα κρατούσε ένα ενθύμιο και είχαν. Τώρα έχουν γίνει NFTs στα εισιτήρια. Έχουν γίνει σαφώς NFTs στη δική μας την περίπτωση. Αλλά πριν τη δική μας περίπτωση, για κάποιο λόγο έχουν τελευταία γίνει λίγο βαρετά τα εισιτήρια. Ήταν ένα απλό QR code σε ένα PDF και δεν έχουν το συλλεκτικό στοιχείο. Και ίσα-ίσα εμείς το φέρνουμε αυτό πίσω στον ψηφιακό κόσμο και μπορείς να το κάνεις και on steroids που λέμε στον ψηφιακό κόσμο, δηλαδή σε σχέση με το χαρτί. Γιατί μπορεί να έχεις βίντεο, μπορεί να έχεις 3D τέχνη. Οπότε στη συλλογή σου έχεις και τα εισιτήριά σου. Έχεις και τα εισιτήριά σου ακριβώς και έχουν και κάτι πιο ενδιαφέρον περιεχόμενο. Ένα βίντεο, highlights από το event, ψηφιακή τέχνη κλπ. Αυτό είναι το δεύτερο. Είπατε άλλα δύο. Σωστά. Και αυτό βέβαια μπορεί να φέρει έξτρα τζίρο και στους διοργανωτές, γιατί μπορεί να βάλουν και sponsor, να τοποθετήσουν sponsors εκεί. Μπορεί να το πουλάνε και σε κάποιο έξτρα ποσό, ανάλογος πόσο ενδιαφέρον είναι και το συλλεκτικό. Τώρα, το τρίτο κομμάτι είναι το λεγόμενο cross-selling, δηλαδή πώληση επιπλέον προϊόντων μαζί με το εισιτήριο, προϊόντων και εμπειριών. Όπου μπορεί ένας διοργανωτής να πουλήσει εκτός του εισιτηρίου και κάποια πρόσβαση σε κάποιο exclusive χώρο μέσα στον event. Μπορεί να έχει φαγητό και ποτό, merchandise. Το οποίο είναι μέσα στο ειστήριο. Ναι, on top, δηλαδή εξτρά από το ειστήριο, στην εμπειρία της αγοράς πετάγεται και η δυνατότητα να αγοράσει ο καταναλωτής και επιπλέον πράγματα που είναι σχετικά με το event. Πόσο καιρό είστε στον αέρα? Βγήκαμε το 2019 τον Οκτώβριο live. Βέβαια, μετά λίγο με τον κορονοϊό είχαμε την. Δεν υπήρχαν events. Ναι, ήταν ένα σκαμπανέβασμα. Αλλά μετά. Και πού σκοπεύετε να φτάσετε, τι στόχους έχετε βάλει? Οι στόχοι μας είναι να επεκταθούμε σε παγκόσμιο επίπεδο. Για αρχή θέλουμε να επεκταθούμε σε μια ακόμη αγορά του εξωτερικού. Και συγκεκριμένα στοχεύουμε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Και από εκεί και πέρα θέλουμε να το φέρουμε σε παγκόσμιο επίπεδο, ναι, και μάλιστα να τοποθετηθούμε και σαν πάροχοι τεχνολογίας για άλλες εταιρείες ticketing, δηλαδή για να μην πηγαίνουμε. Πολύ ενδιαφέροντα όλα. Λοιπόν, come together. Αν βάλει κάποιος come together, μην δώσουμε διεύθυνση. Μία λέξη, νομίζω θα πέσει πάνω σας θέλοντας και εμείς. Το ελληνικό Google μας βγάζει. Ή cometogether.live για να είμαστε σίγουροι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, κύριε Πετρίδη.